Και το πρώτο ερώτημα στον πρώην πρόεδρο της Βουλής, πρώην Υπουργό και επί σειρά πολλών ετών βουλευτή Καστοριάς. Κορυφαίος τέλεχος του Πασόκ για πάρα πολλά χρόνια. Του Πασόκ, βουλευτής Καστοριάς επί πάρα πολλά χρόνια, ο κύριος Φίλιππος Πετσάνικος. Και η πρώτη ερώτηση που θα τον καλημερίσουμε είναι αν το Πασόκ θα βγει από το τούνελ στο οποίο βρίσκεται μετά και τα όσα έγιναν χθες στο Ζάπιο. Κύριε Πρόεδρε, καλό σας μεσημέρι. Καλημέρα σας. Γεια σας. Γεια σας. Δεν ακούσατε την εισαγωγή, ναι, συγγνώμη. Ακούγαμε ένα τραγούδι πριν και μιλούσε για ένα τούνελ και λέω ότι η ερώτηση ήταν αν το Πασόκ θα βγει από το τούνελ στο οποίο βρίσκεται μετά τα όσα έγιναν και χθες το βράδυ στο Ζάπιο. Τι έγινε καταρχήν χθες το βράδυ στο Ζάπιο? Πήγανε κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι αποδοκίμασαν τον κύριο Βενιζέλο και φώναζαν το σύνθημα Γιώργο Γκερά να φύγει δεξιά. Εντάξει, χθες στο Ζάπιο συγκεντρώθηκε, προσήλθε πάρα πολλοί κόσμος. Κατά τις μετριοπαθέστερες εκτιμήσεις ξεπέρασε τις 4.000. Ναι, πάρα πολλοί κόσμος όντως για την εποχή. Πάρα πολλοί κόσμος, δηλαδή δεν ήταν μια έκθεση, καλέσαμε για μια έκθεση και προσήλθε λαός, πολλής λαός. Μέσα σε αυτούς ήταν και περί τους 30 ή 50 θερμοκεφαλάκηδες, θα έλεγα εγώ, οι οποίοι στη διάρκεια της ομιλίας του κυρίου Βενιζέλου φώναζαν τα συνθήματά τους, αλλά φώναζαν συνθήματα και σε όλη τη διάρκεια των ομιλιών. Αποθέωσαν όμως τον κύριο Παπανδρέου. Ναι, βεβαίως. Θεωρώ ότι δεν προσέφεραν την καλύτερη των υπηρεσιών πάνω απ' όλο στον εαυτό τους. Αλλά δυστυχώς υπάρχουν και τέτοιες περιπτώσεις. Αλλά από την άλλη πλευρά, με πολλή προσοχή, άκουσαν τις ομιλίες και με πολύ παλμό και χωρίς κανένα πρόβλημα εκδηλωνόταν Θεωρείτε κύριε Πρόεδρε ότι δεν υφίσταται διχαστικό κλίμα αυτή τη στιγμή στο Πασόκ? Όχι, η εκτίμησή μου είναι όχι. Διχαστικό κλίμα δεν υφίσταται. Ο κόσμος του Πασόκ προβληματίζεται και είναι πάρα πολύ φυσιολογικό. Ένα κίνημα που επανειλημμένα έχει συγκεντρώσει την εκτίμηση και την εμπιστοσύνη του ελληνικού λαού. Θυμίζω το 2009 ο Γιώργος Παπανδρέου εξελέγει με 44% πρωθυπουργός και το Πασόκ έκανε κυβέρνηση. Ένα κίνημα λοιπόν που έχει μια πολύ μεγάλη ευθύνουσα πορεία και στις πρόσφατες ευρωεκλογές έχει συγκεντρώσει ένα ποσοστό 8%. Είναι φυσικό να προβληματίζεται ο κόσμος του Πασόκ, γιατί δεν εξαφανίστηκε το εκλογικό σώμα του Πασόκ. Είναι δυσαρεστημένο, πολύ είναι θυμωμένοι και όχι αδικαιολόγητα. Από την άλλη πλευρά, διάφοροι ψηφοφόροι του Πασόκ μπορεί στις τελευταίες ή στις προτελευταίες εκλογές να μην ψήφισαν πράγματι Πασόκ, να σκέφτονται ότι θα ψηφίσουν, νιώθουν άστεγοι. Όλες αυτές τις περιπτώσεις τις συναντούμε συζητώντας με τον κόσμο. Αλλά δεν έχουν εξαφανιστεί. Είναι προβληματισμένοι, αγωνιούν και επειδή τα θέματα στην Ελλάδα περιπλέκονται, επειδή τα προβλήματα οξύνονται, αυτός ο κόσμος σαφώς επιζητεί μια πολιτική πρόταση πολύ συγκεκριμένη, μια δέσμευση συγκεκριμένη, αλλά ταυτόχρονα μια πρόταση που θα είναι και οραματική και εφαρμόσιμη και αποτελεσματική, και η πρόταση αυτή θα πρέπει να συνδέεται με την καθημερινή πράξη. Κύριε Πρόεδρε, πιστεύετε ότι ο κύριος Παπανδρέου με τη διαδρομή που έχει στα πολιτικά πράγματα έχει υποχρέωση να διατυπώσει μια τέτοια πρόταση? Δεν θα πω εγώ τι υποχρέωση έχει ο κύριος Παπανδρέου. Ο κύριος Παπανδρέου με τις ομιλίες του, με τις τοποθετήσεις του, με τις ανακοινώσεις του, ο ίδιος εξηγεί τι πιστεύει ότι χρειάζεται ο τόπος. Και χθες η ομιλία του ήταν μια πολύ τέτοια χαρακτηριστική περίπτωση, όπου περιέγραψε, δεν αναφέρθηκε στο παρελθόν ο κύριος Παπανδρέου, αλλά περιέγραψε μια πρόταση που θα στηρίζεται σε αρχές και αξίες και που πραγματικά θα μπορεί να διαμορφωθεί ως πρόταση προοδευτικής κατεύθυνσης, εισπυρώντας, όπως είπε ο ίδιος, τις σοσιαλιστικές, προοδευτικές αριστερές δυνάμεις. Αυτό προϋποθέτει, κύριε Πρόεδρε, ενεργό συμμετοχή και ανάμειξη του πρώην Πρωθυπουργού? Ο κ. Παπανδρέου έχει επανειλημμένα πει, θα το έχετε ακούσει περισσότερες φορές από εμένα, ότι ήταν και είναι πάντα παρόν. Δεν έχει... Δηλαδή μπορούμε να το ξαναδούμε κάποια στιγμή, κύριε Πρόεδρε, και στη θέση του αρχηγού? Με το ρωτάτε γι' αυτό. Από τη στιγμή που δηλώνει ένας πρώην πρωθυπουργός ενεργός και πάντα παρόν, φαντάζομαι ότι κάποια στιγμή στο μυαλό του υπάρχει και η δικαίωση. Δεν ξέρω τι υπάρχει στο μυαλό του κ. Παπανδρέου, άλλωστε είναι πολύ σεμνός ο κ. Παπανδρέου, όπως έχουμε διαπιστώσει όλοι. Και χθες ακόμη υπογράμμισε ότι πρώτη στο καθήκον του θεωρεί να είναι στατευμένος σε έναν αγώνα για μεγάλες αλλαγές που χρειάζεται η χώρα μας και οι οποίες δυστυχώς δεν έχουν συμβεί μέχρι τώρα.
Εσείς θεωρείτε ότι το κλίμα, η σχέση μεταξύ του κυρίου Παπανδρέου και του κυρίου Βενιζέλου δεν είναι προβληματική το τελευταίο διάστημα? Δεν θα έλεγα ότι είναι προβληματική. Μπορεί να έχουν διαφορετικές εκτιμήσεις, όπως βλέπω εγώ δηλαδή. Ναι, όχι, με βάση την εμπειρία σας. Τις τοποθετήσεις τους κλπ. Κοιτάξτε, και εγώ με τον κύριο Βενιζέλο μπορεί σε κάποιον συμφωνώ, σε πάρα πολλά άλλα να διαφωνώ. Εννοώ δηλαδή με τον κύριο Βενιζέλο σε ό,τι αφορά την πολιτική και τη στάση που κρατά το ΠΑΣΟΚ αυτά τα τελευταία ιδιαίτερα 2-2,5 χρόνια. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι είμαστε στα μαχαίρια. Εσείς πώς αντιλαμβάνεστε αυτό που είπε ο κ. Παπανδρέου χθες, όταν μίλησε για συνάντηση προοδευτικών δυνάμεων στη βάση κοινών αρχών και αξιών στο μόνο αξιόπιστο δρόμο για να οικοδομηθεί μια δύναμη πραγματικής προοδευτικής διακυβέρνησης για τον τόπο? Αυτό σημαίνει ότι μπορεί να βρεθεί στο ίδιο σημείο ΠΑΣΟΚ και ΣΥΡΙΖΑ για μια διαφορετική κυβέρνηση? Μπορεί να το δούμε αυτό? Κοιτάξτε, να σας πω τι χρειάζεται η Ελλάδα αυτή τη στιγμή. Ας αφήσουμε στην άκρη λίγο τα κόμματα. Ναι. Τι χρειάζεται η Ελλάδα? Η Ελλάδα χρειάζεται πράγματι μια προοδευτική λύση για να αντιμετωπιστούν προβλήματα τεράστια, όπως για παράδειγμα το πρόβλημα της υποανάπτυξης πλέον. Δεν μιλάμε για ανάπτυξη, έτσι. Έχει βυθιστεί το ακαθάριστο εγχώριο προϊόν κατά 25 ολόκληρες μονάδες. Έχει μειωθεί τα τελευταία 6 χρόνια. Ναι, αν μου επιτρέπετε θα πει κάποιος, κύριε Πρόεδρε, ότι αυτό συνέβη με ένα πρόγραμμα που σχεδίασε τυπικά τουλάχιστον το ΠΑΣΟΚ. Δεν σχεδίασε το ΠΑΣΟΚ το πρόγραμμα, δυστυχώς. Το μνημόνιο φέρει τη δική μας υπογραφή, κύριε Πρόεδρε. Το πρόγραμμα σχεδιάστηκε, όπως ξέρετε πολύ καλά, από τους δανειστές μας και επιβλήθηκε από τους δανειστές. Εμείς όμως το υπογράψαμε αυτό το πράγμα. Ναι, γιατί ήταν η Ελλάδα με την πλάτη στον τοίχο. Και αυτό μας οδήγησε στην πτώση 25%. Αυτό το πρόγραμμα, το οποίο τότε ήταν πρόγραμμα σωτηρίας επί του κύριου Παπακοσταντίνου, υποτίθεται, της πατρίδας μας. Ωραία. Να απαντήσω τώρα σε αυτά που λέτε. Βεβαίως, παρακαλώ, κύριε Πρόεδρε. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα το πρόγραμμα αυτό σχεδιάστηκε και επιβλήθηκε από τους δανειστές. Σε μια περίοδο και στιγμή που η Ελλάδα όχι απλά ήταν με την πλάτη στον τοίχο όπως είπα, αλλά η Ελλάδα ήταν μπροστά στον κίνδυνο να χρεοκοπήσει ατάκτως, να καταρρεύσει η χώρα και να υπάρξει μια ανίποτη τραγωδία και οδύνη για τον ελληνικό λαό και την κοινωνία. Το πρόγραμμα αυτό για να στηρίξουν την Ελλάδα με τον δανεισμό τους και να διασωθεί από την χρεοκοπία, όπως ξέρετε, επευλήθη δυστυχώς για εκείνους, για τους λαούς δηλαδή, και σε άλλες χώρες όπως η Πορτογαλία, η Ιρλανδία, η Κύπρος ή ακόμη και η Ισπανία σε ό,τι αφορά τις τράπεζές της. Αυτό μην το ξεχνάμε. Δεύτερον, το πρόγραμμα αυτό απεδείχθη στην εφαρμογή του ότι είχε πολύ μεγάλες αδυναμίες. Οι ίδιοι οι δανειστές, σας θυμίζω, το έχετε πει πολλές φορές εσείς ως δημοσιογράφοι, έχουν πει ότι, για παράδειγμα, ο περίφημος πολλαπλασιαστής, δηλαδή ο σχεδιασμός του προγράμματος, ήταν λάθος, με αποτέλεσμα να προκαλέσει πολύ μεγαλύτερη μείωση του ακαθάριστου εγχώριου προϊόντος, να προκαλέσει μεγαλύτερη ύφεση. Ναι, Δεύτερον, αν μου επιτρέπετε μια μικρή παρεμβολή. Οι άλλοι λένε ότι εμείς φταίμε όμως, διότι δεν αγγίξαμε τις ιερές αγελάδες του δημοσίου και κόψαμε μόνο τους μισθούς. Αφήστε με λίγο να ολοκληρώσω. Θα σας πω και τις αγελάδες και για τα πρόβατα του δημοσίου και ό,τι θέλετε. Λοιπόν, τώρα σε ό,τι αφορά πρόσφατες επίσης διαπιστώσεις δημόσιας από πλευράς των δανειστών, οι οποίοι είπαν ότι είχε και άλλες αδυναμίες αυτό το πρόγραμμα. Για παράδειγμα, λένε, η μείωση κατά πολύ μεγάλο ποσοστό των αμοιβών στον ιδιωτικό τομέα, ειδικότερα στην Ελλάδα, που επευλήθη, καθώς επίσης και οι αλλαγές στο χώρο της αγοράς εργασίας, σε βάρος των εργαζομένων, που υποτίθεται ότι έγιναν γιατί θα ενίσχυαν την ανταγωνιστικότητα της χώρας μας, ότι δυστυχώς οι αλλαγές αυτές απεδείχθη ότι δεν ενίσχυσαν την ανταγωνιστικότητα της χώρας μας. Γιατί, λέει, η εξοικονόμηση που έγινε στο κόστος εργασίας από τους εργοδότες δεν πήγε στη πτώση των τιμών για να γίνουν ανταγωνιστικά τα ελληνικά προϊόντα, αλλά αύξησε τα περιθώρια κέρδους. Πολύ σωστά τα αναλύετε. Άρα λοιπόν υπάρχουν αδυναμίες στο πρόγραμμα αυτό. Αυτό έδειξε η ίδια η ζωή. Και βέβαια είπα ότι βρισκόμασταν πριν από 4 χρόνια όχι κατά υπόθεση, αλλά στην πραγματικότητα μπροστά στο χείλος της κατάρρευσης, γιατί η Ελλάδα είχε ελλείμματα της τάξης του 16% ετήσιο έλλειμμα, το 9%, και το δημόσιο χρέος κάλπαζε πλέον
σε έναν ξέφρενο ρυθμό του 130 τουλάχιστον. Από την άλλη πλευρά, κύριε Πρόεδρε, αν μου επιτρέπετε. Δεν τα είχε δημιουργήσει καμιά κυβέρνηση του Γιώργου του Παπανδρέου. Σωστά, αλλά ήταν δυστυχώς δημιουργήματα. Δεν τους δουλεύαμε 3 χρόνια ότι θα κάνουμε αξιολόγηση στο δημόσιο. Αυτό δεν ήταν θέμα στοιχειώδους αυτοσεβασμού να το έχουμε κάνει μόνοι μας, να κάνουμε αξιολόγηση στο δημόσιο? Να μετρήσουμε πόσους δημοσίους Ο κύριος Ραγκούσης μέτρησε τους δημοσίους υπαλλήλους της χώρας καθ' υπόδειξη της Τρόικας. Αυτό δεν είναι εξευτελιστικό? Δεν έπρεπε να ξέρουμε το δημόσιο πόσους πληρώνει? Η καταμέτρηση έγινε όμως από την κυβέρνηση του Πασόκ. Καθ' υπόδειξη της Τρόικας. 230.000. Οι διάφορες αλλαγές θα έπρεπε να τις έχουμε κάνει από μόνοι μας ως χώρα. Δεν διαφωνώ καθόλου. Αλλά να έρθω τώρα στο δημόσιο. Οι αλλαγές που έπρεπε και πρέπει να γίνουν στη δημόσια διοίκηση είναι αλλαγές διάρθρωσης, εσωτερικής λειτουργίας, βελτίωση της ποιότητας και της απόδοσης του δημόσιου τομέα. Εσείς πιστεύετε ότι πράγματι αυτά θα επιτευχθούν με το γαϊτανάκι που παίζεται για το αν θα απολυθούν τόσοι ή τόσοι δημόσιοι? Όχι, δεν το πιστεύω, έχετε δίκιο. Δεύτερον, εσείς πιστεύετε επίσης ότι αυτά θα επιτευχθούν με τον κανόνα που επιβάλλει η Τρόικα και δυστυχώς αποδέχεται αυτή τη στιγμή ο Υπουργός Διοίκησης, ο κ. Μητσοτάκης, για το ότι όταν γίνει η αξιολόγηση τουλάχιστον το 15% θα πρέπει να βγαίνουν σκάρτη? Και εγώ θα σας πω γιατί 15%. Ούτε αυτό το πιστεύω. Εδώ είπατε κάτι σημαντικό όμως, κύριε Πρόεδρε. Άρα λοιπόν, εδώ δυστυχώς ενώ χρειαζόμαστε ριζικές αλλαγές που κάποιες είχαν ξεκινήσει την περίοδο 10-11, τώρα αυτή η αναγκαιότητα των ουσιαστικών αλλαγών ευτελίζεται, θα έλεγα, και ξεφτίζει με τέτοιου είδους αστιότητες. Ο ρόλος του Πασόκ, κύριε Πρόεδρε, ποιος είναι μετά, στην παρούσα χρονική στιγμή? Από τη στιγμή που ο κύριος Μητσοτάκης, π.χ. κάποιοι άλλοι υπουργοί κάνουν αυτό το οποίο θεωρεί ένα τμήμα του Πασόκ ότι δεν είναι σωστό. Θα έλεγα ότι ο ρόλος του Πασόκ θα έπρεπε να είναι η πρόταση για το πώς αναδιαρθρώνεται εσωτερικά η δημόσια διοίκηση. Βήματα σημαντικά είχαν γίνει, επαναλαμβάνω, 10-11, η γενίκευση του ΑΣΕΠ και το ένα και το άλλο. Και δεύτερον. Να σας πω και ένα άλλο ακόμα και η διάβγεια, η περίφημη διάβγεια ήταν κάτι θετικό. Η διάβγεια ήταν θετικότατο. Όχι μόνο πρώτη φορά στην Ελλάδα εφαρμοζόταν, αλλά σε όλο τον κόσμο. Όπως και το ΑΣΕΠ επί Αναστάσιου Πεπονή. Όπως και το ΑΣΕΠ επί Επεπονή. Το καμάρι του Πασόκ είναι αυτό, αλλά μετά γίναν διάφορα. Εγώ αποφεύγω να μιλώ για τον εαυτό μου. Θα σας πω λοιπόν όμως ότι η περίφημη διάβγεια ήταν μέσα στις προτάσεις που είχαμε εξεργαστεί μέχρι το 9 πριν γίνουμε κυβέρνηση, στην κατεύθυνση της διαφάνειας, ως αντιπολίτευση δηλαδή στο Πασόκ, και είχα την τιμή τότε να συντονίζω την ομάδα εργασίας και είχαμε καταλήξει και στη διάβγεια πώς θα μπορεί να γίνει με ηλεκτρονικό τρόπο, και μετά οι υπουργοί του Πασόκ και ο Ζαγκούσης πρώτος και οι άλλοι μετά εφήρμοσαν και πολύ ορθά αυτό το θέμα της διάβγειας, μια που το θυμήσατε, και πράγματι είναι μια κατάκτηση. Άρα λοιπόν θα έπρεπε τα σωστά πρέπει να λέγονται. Και η σημερινή κυβέρνηση θα έπρεπε να συνεχίσει στην κατεύθυνση ουσιαστικής, ποιοτικής αναδιάρθρωσης της δημόσιας διοίκησης. Μια τελευταία ερώτηση, κύριε Πρόεδρε. Εσείς πιστεύετε ότι αυτή η Βουλή εκλέγει πρόεδρο της Δημοκρατίας ή θα έχουμε προσφυγή σε πρόορες εκλογές? Κοιτάξτε, τώρα θα έπρεπε να είμαι πραγματικά μάντης για να μπορώ να υποθέτω ή να γνωρίζω τι σκέφτονται οι 300 εθνικοί αντιπρόσωποι. Καλά, προφανώς. Η εκτίμησή σας, η πολιτική. Δεν μπορώ να κάνω εκτίμηση. Δεν νομίζω ότι κάτι. Και αυτό έχει τη σημασία του. Ναι. Εσάς προσωπικά θα σας ενδιαφέρει το αξίωμα του Πρόεδρου της Δημοκρατίας? Όχι. Όχι. Κοιτάξτε, να σας πω το εξής, και το λέω έτσι με απόλυτη επίγνωση αυτού που λέω. Στην πολιτική συναντάς διάφορους ανθρώπους. Έχω συναντήσει και εγώ στα 40 χρόνια τώρα της ενεργού συμμετοχής μου ως μέλος του Πασόκ πάνω απ' όλα, γιατί είπατε διάφορες. Ό,τι καταλαβαίνω στην αρχή αναφέρετε διάφορες ιδιότητες. Του Πρόεδρου της Βουλής και του πρώην Υπουργού και του Βουλευτή Καστοριάς. Ναι, η πιο τιμητική θεωρώ ιδιότητα είναι η διάκοπη ιδιότητα του μέλους του Πασόκ από το 1974 και λίγο νωρίτερα από τους φίλους του ΠΑΚ. Εν πάση περιπτώσει. Στη Γερμανία. Ναι. Λοιπόν, συναντάς διάφορους στην πολιτική. Καμιά φορά συναντάς ανθρώπους οι οποίοι θεωρούν ότι είναι γεννημένοι για υπουργοί. Θα σας συμβαίνει και εσάς αυτό. Και όταν πάψουν να είναι υπουργοί. Πολλές φορές. Λοιπόν, υπάρχει ο κίνδυνος να συναντά κανείς και συμπολίτες μας οι οποίοι μπορεί να θεωρούν ότι είναι ό,τι πρέπει για πρόεδρο της Δημοκρατίας. Συναντάτε και τέτοιους? Λοιπόν, θα σας διαβεβαιώσω ότι εμένα δεν θα με βρείτε σε καμιά της κατηγορίες, ούτε στην πρώτη ούτε στην δεύτερη. Αυτό είναι θετικό, πάντως είναι θετικό που λέτε και σας τιμά. Να είστε καλά, κύριε Πρόεδρε. Ευχαριστούμε για την ειλικρινή διάλογο. Να είστε καλά.